δούμε αν έχει έρθει, αν έχει φύγει και είναι παλιά αδερφή. Πού είναι? Έφυγε. Πού πας? Έλα εδώ και άστα τα πούμε. Έλα εδώ. Έλα εδώ να μας πεις ρε φίλε. Θες και τα παραλυπόμενα, θες αυτά. Θέλουμε να μας πεις εδώ για το outfit του Άκη, να πούμε πόσα κάπα είναι. Λοιπόν, ξεκινάμε με λίγο την μπλουζούλα. Πιο πολύ χορηγίας είναι η μπλούζα heavy duty κατάσταση, ερυθρόλευκη. Είναι δωρεάν, αλλά τιμάται γύρω στα 18 ευρώ. Ένα τομάκιο πάει χορηγή βέβαια. Μπερμουδίτσα λερωμένη με γράσο. Η μπασκετική από τα Harlems, από τα Bronx, τα γήπεδα με αλυσιδένιο δικτάκι. Σκληρή μπλούζα, άνετη, αεράτη, 60 ευρώ. Σκληρή μπλούζα και κοιτάς κάτω, τη βερμούδα. Ναι, συγγνώμη, βερμούδα. Παπουτσάκι εδώ. Καλτσόνι φίλε, καλτσόνι. Κατελπίδα original. Ωραία. Να το βλέπεις την κάρδια πάνω δεξιά. Εδώ ρολογάκι, πηξίδες, ιστορίες, θερμοκρασίες. Αυτά θα διαζόμενα ρολόγια, ωραία πράγματα. Σλιπάκι μέσα Batman. Ωραίο. Ωραία. Κάνε ένα σύνολο τώρα. Περίμενε, κάτσε ένα λεπτό. Παπούτσια δεν μας είπες για παπούτσια. Παπούτσι, ναι, παπούτσι πούμα, ωραίο. Τα τουαζάκια αστεράτο, τα τουαζάκια από Ρωσία. Και για το τζόκιν σου και για το περιπατητό που πας ρόι. Είναι δυνατό παπούτσι γύρω στα 120 ευρώ. Πώς το λέγεται στην αγορά τώρα. Σύνολο. Σύνολο είναι και 50. Καλό, σεβαστό. Δεν έχουμε βάλει όμως την νυχτερινή έξοδο που θα κάνουμε το βράδυ εδώ πέρα με τους παρκάδες. Τα λυσιδάτα, τα ωραία, ναι. Και έτσι λεμαριές. Που εκεί πέρα ξεκινάνε τα κάπα, φίλε. Φίλε, τώρα ένα κάπα, δηλαδή πώς είναι τώρα ένα κάπα. Ξεκίνα και γράψε τώρα. Εγώ πάντως τραβάω με 4 κάπα, παιδιά, άμα σας ενδιαφέρει με 4. Παντόφλα IP68. Από Queensland, Βόρεια Αυστραλία, από το Βορειογενή Υφάλαιο, να το ρίχνω για 80 δολάρια το ζευγάρι ή η μία. Έλα μας εκεί, έλα μας να δούμε το outfit σου. Αυτός είναι πιο ακριβώς. Total black, φίλε. 5 κομποσκίνια στα χέρια, πιο ακριβώς. 5 total black. Μπλουζάκι μαύρο. Admiral, παπουτσάκι Adidas Όχι, είναι επί μαύρο. 36, επί 65. Και μέσα στο τσαντάκι είναι το όλο το outfit. Έχει 30 κάπα μέσα στο τσαντάκι. Φίλε, καπιτάλες της εργατικής τάξης. Το APC το πολύ πόσο. Εδώ, Πώς το αυθεντικό λέγει. το μόνο. Κυριακής. Χαράς. Το μπλουζάκι σου Ever Best Sport. Άλλο όπως το πήρα από Άγγελο, από φίλο Άγγελο. Ωραία. Χορηγία. Κάναμε ένα καμουφλάζ. Άσελα Athletic, ρε, ωραίο. Συγγνώμη. Δεν είναι η μιμουφέινη κατάσταση, αλλά ωραίο, προσιτό. Δηλαδή βγαίνεις έξω, το παίζεις και μας στο ράτζα και βακασιόνες τύπος. Κάνε μια στροφή. Και διαγωνισμό. Κάνε μια στροφή. Περιστροφική ρε, και τι να κάνουμε, τι είμαστε, μοντελείς, τι... Κάνε μια στροφή σου λέω ρε μαλάκα. Συγγνώμη, ναι. Έλα, είναι το... Μπεγλέας. Για να δώσει ευχές στα παιδιά για τις διακοπές που θα πάνε. Ακούς, Εγώ που θα πάω. εσύ θα πας Αμόχωστο, Μαρτυρική. θα πας στη Μαρτυρική Αμόχωστο με τους αδερφούς εκεί Κύπριους. Θα πάω στο χωριό του καμεραμάν. Θα παραφέρεις τα τσιτσιβάνες σου, Ναι. θα κάνεις τα κότα σου, πώς μη σε πιάσω, μην κάνεις καμιά ιστορία και σε βλέπουμε στα σύνορα φωτογραφία με αυτά και το πρεσάρεις με πίσω, όπως το εξπρές του μεσαιοληπτίου το έχεις δει και αρχίζεις και κάνεις κύκλους γύρω-γύρω και πάμε ανατολικά και δυτικά. Καταρχάς αν πάω μέσα Μπορείς στη να μπλέξεις, Μαρτυρική, αν πάω στη Μαρτυρική Αμόχωστο και τους πω το επίθετό μου. Γυρνάς χαλαρωτικά από πίσω με ημάντα ελαστικό. Το έχεις δυνατά. Ωραία, ωραία. Εντάξει Ράκη. Καλό 15 Αύγουστο. Θα τα πούμε ναι ρε. Καλές βουτιές και καλά. Και καλά Χριστούγεννα, 87 μέρες μετά Χριστούγεννα. Λοιπόν, θα τα πω. Έλα μου, Είναι δηλαδή, να δω με τον φίλο μου τον Τζόνι, δεν μας έχεις βγάλει ποτέ. Πήγες χθες στο φίλο στο Σοκράτη. Όχι, γιατί ήταν πολύ... Πλανιόταν ένα φάντασμα πάνω... Πες το... Τι ήταν ο άλλος? Πρεζάς. Μήπως ήταν εξάδερφος του Πρέντζα. Για πες το. Το Γιαννάκη πώς το βλέπεις εδώ, κοίτα φράπα. Φράπα μαλάκα, κοίτα. Εχθές κόντρα λέει, ξηρίστηκε κόντρα. Γιατί έβλεπα την κόντρα. Γιατί πάει κόντρα στο σύστημα. Τι πάω, κόντρα στο σύστημα, ναι. Ναι, γι' αυτό ξηρίστηκε κόντρα. Όχι ρε, γιατί είδα την κόντρα, πώς το λένε τον άλλον. Λοιπόν, Μπλατζίλα μου, ο μόνος αυθεντικός original. Μ' αρέσεις φίλε. Original είναι. Πάω. Σαν τη ΣΑΕΚ, την original είναι. Σε πάω, τι πάγκο. Πού με πας? Σε πάω και σε φέρνω. Παμπαίνει, παμπαίνει. Τι λέει ρε μαλάκα αυτός. Ξέρω εγώ, κάτι έχει πει σήμερα. Κάτι έχεις τελειώσει στην άγκο. Να σε χτυπήσω σαν το χταπόδι κάτι. Όχι από τώρα. Όχι, έχει σπάσει, από καιρό, φιλάρα. έχουν πάει διακοπές όλοι. Τίποτα, όχι. Άδειο. Ναι, καλά λέει η Μαρία.
Είναι κίνηση αυτή, τώρα δεν πρέπει να κυκλοφορήσει πουθενά μετά τις 9. Πλέμπα των Βαλκανίων έρχεται εδώ. Με τι τα φτιάχνει τα μαλλιά σου? Κάτσε κάτω, πού θα πας? Αραιωτικό... Κάνουμε γύρισμα τώρα. Με τι, με αραιωτικό? Ναι, με διαλυτικό σπρέι. Πάμε. Πού? Τσα. Πού? Τσα. Τι θα πεις, πες μου τώρα? Πάμε. Ένα μόσιο. Μόκιο. Αμέτα. Τι? Στα Ιαπωνέζικα. Μίτα. Τι. Ιάπωνας δηλαδή. Πάμε. Αμίτα. Όπα. Προειδοποίησα και μου το δείξανε με το αποπούληση Χόρεψε λίγο, χόρεψε. Μ' αρέσεις. Σε θέλω. Κώστα. Ρε Μπλατζίλα. Ρε Μπλατζίλα, με έχεις λιώσει ρε φίλε. Τι ήπιες? Κάτι μου βάλες μέσα στην τεκίλα. Ποια τεκίλα αυτή που δεν πίνεις? Η Φλαμόλ, Τραγανίλ, Εξωτανίλ. Τι όνειρο έβλεπες? Δεν ξέρω, στρατιόλι, προγεστερόνι, κάτι μου βάλες μέσα. Αναφρανίλ, Μπογκομόλετς, Ταρακάνοφ. Τι είναι αυτό? Κάτι σαν το τέτοιο το... Άκουγες ραπ μέσα στο όνειρό σου τώρα? Ναι, τραγούδια, μουσικές. Κάτι παρτούζες παιχτήκανε στο ενδιάμεσο, πολλά μέσα. Ό,τι ήμουν σε αγώνα go-kart. Σε κέρδισα εκεί την ώρα και μου έκανες έτσι. What's up, dog? Πώς σου έκανα? What's up, dog? Το διπλό. Και σου λέω get the fuck get out of here and come with me to make sexual night with chicken burleys. Και μπλεξίματα πολλά άκω. Με το ζόρι βλέπω φίλε. Τώρα η αχτίνα, η διόπτρα που έχω είναι στο 10 μέτρα 12 να φτάνει το πολύ. Δεν έχω μεγιστολογικές. Δικαιούκο! Όχι, να το αναλύσω κανένα τριωράκι, έχουμε ώρα. Αντέχω ακόμα με ψυχοφάρμακα by μπλαντζίλα. Μπορείς να μου βάλεις μια μπλαντζίλα χωρίς πάγος και τι? Με 2 αφρόγαλα. Μια μπλαντζίλα? Ναι. Στο λέει Συναγιά? Ναι. Και 2 σταγόνες κόνιο, τέτοιο καθαρτικό. Ναι, μωρή μπλάντζα μου, δεν μπορώ μωρή μπλάντζα. Μπλάντζα, please help me μπλάντζα, help me. I would survive. Να απολαύσεις τα σκατά της ημέρας που σε κάνουν να αντιλαμβάνεσαι τη σκατά της ημέρας σαν σκατό που και εσύ θα αναπτυχθείς μια μέρα και θα γίνεις. Okay.